και καλημέρα και στους καλεσμένους σας. Δυστυχώς είναι όπως τα είπατε, με δύο λέξεις είπατε όλη την αλήθεια. Παίρνουν όλο το φαρμακείο και το βάζουν μέσα στο σούπερ μάρκετ. Εμένα μου κάνει εντύπωση, κύριε Θεοδωσιάδη, το εξής. Είχα ακούσει τον Υπουργό Υγείας, τον κύριο Άδωνη Γεωργιάδη, εδώ σε αυτή την εκπομπή, να λέει το εξής. Ότι η ίδια η Τρόικα, σε μια αιτιολογική της έκθεση, έλεγε ότι ξέρετε τι ευθύνεται ένας από τους βασικούς παράγοντες που έχουμε πολυφαρμακεία και μεγάλη δαπάνη στα φάρμακα. Είναι τα πολλά φάρμακα που έχετε στην Ελλάδα. Φαρμακεία. Είναι ανεπίτρεπτο να έχετε 11.000 φαρμακεία στην Ελλάδα, όπου τηρουμένων των αναλογιών είναι περισσότερα από χώρες που έχουν πολλαπλάσιο πληθυσμό από εσάς. Αυτό δεν το είπε συνδικαλιστής, το είπε ο Υπουργός Υγείας, ο οποίος είναι με το μέρος σας. Εξακολουθεί ο κύριος Γεωργιάδης να έχει την ίδια άποψη? Κοιτάξτε, για τον αριθμό των φαρμακείων εξακολουθεί να έχει την ίδια άποψη, αλλά οι ρυθμίσεις που έρχονται στο σχέδιο νόμου οδηγούν στην τελείως αντίθετη κατεύθυνση. Και όχι μόνο αυτό, θα πει κανείς ότι ο Θεοδωσιάδης φροντίζει για το μαγαζάκι του, για την τσέπη του. Όχι, μπορεί να φροντίζει για το κόμμα σας, κύριε Θεοδωσιάδη. Ακούστε με, μπορεί να είσαστε Σιριζέος ή μπορεί να είσαστε, ξέρω εγώ, από άλλο κόμμα. Κύριε Παπαδάκη, δεν συνηθίζω να μιλάω δημόσια για τις πολιτικές μου επιλογές, αλλά βρίσκομαι αγανακτισμένο να σας πω ότι δυστυχώς ανήκω στη Νέα Δημοκρατία. Αλλά αν αυτά τα πράγματα έρθουν και ψηφιστούν στη Βουλή, εγώ δεν ανήκω στη Νέα Δημοκρατία, διότι δεν είναι δυνατόν να υποστηρίζω ένα κόμμα που τρώει το ψωμί του παιδιού μου και της οικογένειάς μου. Και δεν είναι δυνατόν να υποστηρίζω ένα κόμμα που ψηφίζει ένα νόμο που λέει ότι από την 1η-1η-17 οι τιμές των φαρμάκων των μη αποζημιούμενων θα καθορίζονται ελεύθερα από τον βιομήχανο που τα παράγει. Εγώ δεν αγωνίζομαι για αυτές τις αρχές. Αγωνίζομαι για κάποιες άλλες αρχές. Και αυτές οι αρχές εμένα δεν με εκφράζουν. Λοιπόν, το να πάει δώρο το φαρμακείο μου στην αλυσίδα σούπερ μάρκετ ΤΑΔΕ, εγώ θα το παλέψω όσο βαστάν τα χέρια. Κύριε Θεοδωσιάδη, αν πάει το φαρμακείο σε ένα σούπερ μάρκετ και σε ένα σούπερ μάρκετ μέσα γίνει ένα φαρμακείο, αυτό φύγει μόνο τον κλάδο σας? Και αυτό... εμένα μήπως με ευνοεί? Αυτό θα μου πείτε όχι, ότι είναι αντιδεοντολογικό. Αλλά είμαι υποχρεωμένος να το ρωτήσω. Δηλαδή, τι είναι αντιδεοντολογικό να μας ενδιαφέρει? Εάν ο πολίτης πει ότι ξέρετε κάτι, ναι, Θεοδωσιάδη, αλλά εγώ θα το πάρω πιο φτηνό στο σούπερ μάρκετ, γιατί ο ανταγωνισμός ανεβαίνει. Σας είπα προηγουμένως πρώτον ότι απελευθερώνονται οι τιμές, που σημαίνει ότι ο καθένας θα εκτινάξει, ο βιομήχανος θα καθορίσει τη χονδρική τιμή και εξ αυτού θα φύγουν οι τιμές στα ύψη πρώτον. Δεύτερον, ο κύριος Χατζηδάκης ευθέως μας το είπε όταν συναντηθήκαμε πριν 2 μήνες, ότι τα φάρμακα στα σούπερ μάρκετ πάνε πακέτο με απελευθέρωση της τιμής. Και όπου απελευθερώθηκαν οι τιμές, σε όποιες χώρες της Ευρώπης απελευθερώθηκαν οι τιμές, φύγανε στα ύψη. Απόδειξη αυτού, το λέει και η έκθεση του ΩΣΑ, ότι χώρες που ρυθμίζουν κεντρικά τις τιμές των φαρμάκων έχουν φθηνές τιμές λιανικής, αλλά παρόλα αυτά τα πάει στα σούπερ μάρκετ. Μάλιστα, η απόδειξη αυτού που λέω, για να μην σπεύσει κανείς να με διαψεύσει, είναι ότι το μεγάλο πρόβλημα της χώρας είναι ότι εξάγονται τόνοι φαρμάκων καθημερινά, επειδή στην Ελλάδα είναι πάθυνα και στη Γερμανία, στην Ιταλία και σε όλες τις υπόλοιπες χώρες πανάκριβα. Γι' αυτό και υπάρχουν και ελλείψεις φαρμάκων γι' στην Ελλάδα. Γι' αυτό και υπάρχουν και ελλείψεις. Γι' αυτό οι βιομήχανοι πάνε και έρχονται στα Υπουργεία τόσα χρόνια και ζητάνε αυξήσεις στις τιμές τους. Δεν το πετύχανε τώρα, τα περνάνε μέσα από το σούπερ μάρκετ και ο σώζον εαυτόν σωθήτο. Πάντως, 5 αλυσίδες, και σας καταγγέλω κύριε Παπαδάκη ότι χθες το βράδυ δέχτηκα μια πληροφορία από πολύ σοβαρή πηγή ότι μια μεγάλη αλυσίδα σούπερ μάρκετ πασίγνωση στη χώρα και μια μεγάλη αλυσίδα φαρμακείων εγγλέζικης προέλευσης έχουν ήδη υπογράψει συμβόλαια, περιμένουν την Κυριακή να ψηφιστεί ώστε τη Δευτέρα να αρχίσουν να εφαρμόζονται. Ιδού η Ρόδος, ιδού και το πείδημα. Δέχομαι οποιαδήποτε διάψευση έμπρακτη. Μάλιστα, να αποσύρουν τη διάταξη για τα σούπερ μάρκετ, να αποσύρουν τη διάταξη για τις αλυσίδες φαρμακείων. Εάν θέλουν να συζητάμε, αν θέλουν να υπάρχει φαρμακείο στη γειτονιά, στο χωριό, στο νησί. Εγώ μένω και στο άλλο το οποίο είπατε, κύριε Θεοδωσιάδη. Μένουμε και στο άλλο που είπατε, ότι δεν είναι συντεχνιακό το ζήτημα και ότι το φάρμακο, όπως ισχυρίζετε εσείς, το φάρμακο θα ακριβίνει εάν πάει στα σούπερ μάρκετ το φαρμακείο.
Να σας το αποδείξω και εκ του αντιθέτου. Στις 10 Μαρτίου, πριν 15 μέρες, μειώθηκαν οι τιμές των φαρμάκων κατά μέσον όρο 10%. Ακούσατε την παραμικρή διαμαρτυρία από μένα ή από οποιονδήποτε άλλον. Κιχ δεν ακούστηκε. Γιατί καταλαβαίνουμε τι ζόρι τραβάει ο κόσμος. Καταλαβαίνουμε τι ζόρι τραβάει ο συνταξιούχος. Και γι' αυτό συνηγορούμε να μειωθούν κι άλλο οι τιμές. Και είπα στον Υπουργό Υγείας, εάν θέλει δια του ανταγωνισμού να ελπίζει ή να περιμένει οψέποτε μειωθούν οι τιμές, που δεν θα μειωθούν, γιατί να το περιμένει. Αύριο το πρωί να βγάλει μια υπουργική απόφαση και να μειώσει τις τιμές όλων των φαρμάκων. 20%, 30%, 40%, 50%, όσο θέλει. Μάλιστα. Θα βγω και θα το χειροκροτήσω δημοσίως. Κύριε Θεοδωσιάδη, να σας ευχαριστήσουμε. Να παίρνει ο Παπαδάκης φτηνό το φάρμακο. Κύριε Θεοδωσιάδη, να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Αυτή είναι η άποψη του.